Μεγάλη μας χαρά, μεγάλη μας τιμή που φιλοξενούμε για πρώτη φορά το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ορεινού Τρεξίματος εδώ στην Ευρυτανία, στη Δομνίστα. Νομίζω ότι στρατηγικά, σιγά σιγά, βήμα-βήμα πετυχαίνουμε το στόχο μας. Να καταστήσουμε την Ευρυτανία προορισμό για το ορεινό τρέξιμο. Είναι μεγάλη μας χαρά που είμαστε εδώ, τόσο με την παρουσία τόσο υψηλού επίπεδου αθλητών. Θα ήθελα να τους καλωσορίσω όλους και μας θα αργήσει τέτοιου είδους προσπάθειες προκειμένου να αναδείξουμε, να διαφημίσουμε και να προάγουμε τον τόπο μας. Λοιπόν, Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ορεινού Δρόμου στη Δομνίστα, στο Δήμο Καρπενησίου, στην Ευρυτανία. Μεγάλη μας τιμή και μεγάλη μας χαρά. Πρώτη φορά μαζεύτηκαν τόσοι πολλοί ελίτ εδώ. Είναι όλοι και όλες ήρθαν να τρέξουν. Κάνανε προπονήσεις εδώ και 2 μήνες στην περιοχή μας με τις καλύτερες εντυπώσεις για την περιοχή, για τα μονοπάτια μας, καθαρισμένα, σηματοδοτημένα. Πρέπει να τονίσουμε ότι έχουν έρθει οι καλύτεροι αθλητές σε αυτόν τον αγώνα. Ειλικρινά είναι από τα πιο όμορφα μέρη που έχουμε επισκεφτεί και έχουμε φέρει αγώνες. Οι συμμετοχές για πρώτη φορά είναι αρκετά μεγάλος. Θέλω να πιστεύω ότι από το χρόνο θα δυναμώσουμε, θα τον κάνουμε πιο μεγάλο αυτόν τον αγώνα, βέβαια με προοπτική να φέρουμε ένα βαλκανικό πρωτάθλημα εδώ και γιατί όχι και ένα ευρωπαϊκό. Νικητής στα 46 χιλιόμετρα, απαιτητικός αγώνα, θα μας πεις εντυπώσεις. Η διαδρομή ήταν πάρα πολύ όμορφη και ήταν πραγματικά βουνίσια διαδρομή, τα είχε όλα. Άγρια φύση εδώ πέρα, είναι πραγματικά αγνά τα βουνά. Είμαι πολύ ικανοποιημένος με την απόδοσή μου. Είχα στοχεύσει από την πρώτη στιγμή που είδα αυτόν τον αγώνα. Είχα ως μεγάλο στόχο να προκριθώ για το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που και εκεί με ταιριάζει πάρα πολύ διαδρομή και θέλω να πάω πολύ καλά. Ο αγώνας ήταν πολύ όμορφος, ήταν κάτι καινούριο για μένα, ήταν πολύ γρήγορος αγώνας, τον χάρηκα στο 100%. Πιστεύω ότι ήταν ένα από τα καλύτερα πανελλήνια που έχουν διοργανωθεί μέχρι τώρα, είχε πάρα πολύ ψηλό ανταγωνισμό. Συγχαρητήρια στους πρώτους αθλητές. Να είστε καλά και το χρόνο με υγεία. Η διαδρομή? Η διαδρομή εξαιρετική, σηματοδοτημένη πάρα πολύ καλά. Ήταν όλα άψογα. Λοιπόν, για μένα ήταν η πρώτη φορά που έτρεχα από αυτή τη μεριά της Ευρυτανίας. Μου άρεσε πάρα πολύ η διαδρομή. Ο ανταγωνισμός ήταν έντονος και χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχει μια τέτοια διοργάνωση επίσημη του ΣΕΓΑΣ, που έχουμε την ευκαιρία να έρχονται όλοι οι καλοί αθλητές και να συναγωνιζόμαστε μεταξύ μας. Μου άρεσε πάρα πολύ ο αγώνας, δεν είχα ξαναέρθει ποτέ στην Ευρυτανία γενικά. Ήταν πολύ πιο δύσκολος από ό,τι περίμενα γιατί είχε πολλά ανεβοκατεβάσματα, είχε και φυσικά εμπόδια στο δρόμο. Γενικά δεν το περίμενα να είναι τόσο δύσκολος. Με έπιασαν, έτρεχα σε όλο τον αγώνα με κράμπες, ήθελα να σταματήσω, αλλά χαίρομαι που δεν σταμάτησα και τα κατάφερα. Καταρχάς, μια διαδρομή γεμάτη με έλατο, πανέμορφη φύση, ένας αγώνας, ένα περιβάλλον, ολόκληρο το χωριό νιώθω ότι μας αγκάλιασε, σαν να ήμασταν μέσα σε μια οικογένεια. Να πω και για τον αγώνα ότι ήταν τα μονοπάτια πολύ καθαρά, υπήρχαν εθελοντές παντού. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και πάρα πολύ χαρούμενη, αν και λίγο κουρασμένη, πολύ χαρούμενη. Φανταστικός αγώνας, πολύ ωραία διαδρομή. Είχε και τις απαιτήσεις του παρά την έτσι μικρή απόσταση, πολύ καλή σηματοδότηση. Μπράβο, ευχαριστούμε και όλους που ήταν δωρεάν. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν τέτοιοι αγώνες και είχαμε την ευκαιρία να τρέξουμε τη διαδρομή που τρέχει και το Πανελλήνιο και να δούμε και τους αθλητές αυτούς. Μπράβο, τέλεια, 10 στα 10. Φαντάζομαι το τοπίο σας αποζημίωσε. Όσο μπορούσαμε να το δούμε, γιατί εντάξει, όσο αντέχαμε, αλλά εγώ σταμάτησα λίγο στην κορυφή, είδα τα βουνά γύρω, ήταν φανταστικά. Αυτό και μόνο ήταν highlight. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια που κάνετε ένα τόσο όμορφο αγώνα εδώ στα μέρη μας. Ο αγώνας είναι τέλειος, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από το εξωτερικό. Η διοργάνωση είναι πάρα πολύ καλή και η σήμανση ήταν πάρα πολύ καλή, δεν χανόσουν πουθενά. Ελπίζω να το στηρίξουν όσο περισσότεροι άνθρωποι μπορούν, να έρθουν κι άλλοι και σας περιμένουμε του Αγίου Πνεύματος στους αγώνες.